κυρία μου Θεοτόκε, η στιγμή που περίμενες με τόση λαχτάρα έφτασε επιτέλους. Βρίσκεσαι εδώ, μέσα στη βαθιά σιωπή αυτού του δωματίου, όπου ο χρόνος μοιάζει να έχει σταματήσει για να σου δώσει την ανάσα που τόσο στερήθηκες. Κοίταξε γύρω σου το τρεμάμενο φως του καντιλιού, που χορεύει απαλά πάνω στους τοίχους, δημιουργώντας σκιές που μοιάζουν με αγγέλους που σε περιβάλλουν. Η ατμόσφαιρα είναι γεμάτη από το άρωμα του λιβανιού και τη μυρωδιά του παλαιωμένου ξύλου. Μια μυρωδιά που σου θυμίζει την ασφάλεια της παιδικής σου ηλικίας, την αγκαλιά της γιαγιάς, τη γαλήνη μιας παλιάς εκκλησίας στο χωριό. Δεν υπάρχει πια ο θόρυβος του κόσμου, οι φωνές που σε κατηγορούν, οι απαιτήσεις που σε πνίγουν. Υπάρχει μόνο η βαριά σου ανάσα, αυτή η ανάσα που κουβαλάει πάνω της το ασήκωτο βάρος ολόκληρου του κόσμου. Νιώσε αυτό το βάρος στους ώμους σου, την κούραση στα μάτια σου, την παγωμένη αίσθηση στην καρδιά σου που νομίζεις πως κανείς δεν μπορεί να ζεστάνει. Όμως, σε αυτή την ιερή παύση δεν είσαι μόνος. Η παρουσία της είναι ήδη εδώ. Δεν είναι μια απόμακρη θεότητα, κλεισμένη σε ένα χρυσό πλαίσιο, αλλά μια άβρα στοργής που γεμίζει κάθε γωνιά της ψυχής σου, σαν το πρώτο φως της αυγής που διώχνει το σκοτάδι του χειμώνα. Η Παναγία η Οδηγήτρια στέκεται νοητά μπροστά σου, εκεί που το κουρασμένο σου βλέμμα συναντά το άπειρο. Σε κοιτάζει με εκείνα τα μάτια που έχουν δει τον πόνο του ιού της και τον πόνο κάθε ανθρώπου στην ιστορία. Εκεί που η δική σου λογική βλέπει μόνο αδιέξοδα. Εκεί που η απελπισία σου λέει πως δεν υπάρχει γυρισμός. Εκείνη σου δείχνει τον δρόμο. Σου ψιθυρίζει στην καρδιά πως κάθε βήμα σου, όσο επώδυνο κι αν ήταν, σε έφερε εδώ, σε αυτή τη συνάντηση. Μην προσπαθείς να κρύψεις τίποτα. Μην προσπαθείς να φανείς δυνατός. Η Παναγία η Ελεούσα ακουμπά το χέρι της πάνω στις αόρατες πληγές σου, εκείνες που δεν τόλμησες να δείξεις ποτέ σε κανέναν. Ακουμπά την απογοήτευση που ένιωσες από ανθρώπους που εμπιστεύτηκες, τη μοναξιά που σε τυλίγει τα βράδια όταν το σπίτι μένει σιωπηλό, τον φόβο για το αύριο που σε κρατά άγρυπνο. Κοιτάζει τα μάτια σου και βλέπει την αλήθεια σου χωρίς ίχνος κριτικής. Δεν υπάρχει το βάρος της ενοχής εδώ, δεν υπάρχουν πρέπει και γιατί. Υπάρχει μόνο η απόλυτη αποδοχή μιας μητέρας που αναγνωρίζει το παιδί της μέσα στο βαθύτερο σκοτάδι. Πόσο καιρό κουβαλάς αυτό το φορτίο μόνος σου? Πόσες φορές είπες «Είμαι καλά», ενώ η ψυχή σου ούρλιαζε για βοήθεια? Η ιατρίνα ξεκινά τώρα το αθόρυβο, το μυστικό της έργο. Καταπράουνει τον εσωτερικό θόρυβο, αυτόν τον συνεχή διάλογο των σκέψεων που σε βασανίζουν. Μετατρέπει τον λυγμό που πνίγει στον λαιμό σου σε μια γαλήνια, ρέουσα προσευχή. Άσε τα δάκρυά σου να τρέξουν, αν το έχουν ανάγκη. Κάθε δάκρυ είναι μια προσευχή που δεν χρειάζεται λέξεις. Είναι ένα πλύσιμο της ψυχής από τη σκόνη της καθημερινότητας. Η Παναγία στέκεται εκεί, ως ο καθρέφτης του πόνου σου, αλλά ταυτόχρονα και ως η πηγή της θεραπείας σου. Σου θυμίζει πως τίποτα δεν χάθηκε οριστικά, πως η ζωή σου έχει αξία, ακόμα κι αν εσύ ο ίδιος την αμφισβητείς. Σκέψου το σώμα σου, που ίσως πονάει ή σε προδίδει. Σκέψου τον φόβο ενός ιατρικού διαγνωστικού ελέγχου. Την εξάντληση που νιώθεις φροντίζοντας άλλους, ενώ εσύ ο ίδιος καταραίεις. Η Παναγία η Ιατρίνα γνωρίζει την εύθραυστη φύση μας. Σκύβει πάνω από το κρεβάτι του πόνου σου, πάνω από την καρέκλα της ανησυχίας σου και φέρνει μια δροσιά που δεν είναι αυτού του κόσμου. Σκέψου την οικογένειά σου, τα παιδιά που ίσως τράβηξαν δρόμους μακρινούς, που έχασαν τον προσανατολισμό τους ή που η σχέση σας έχει γεμίσει αγκάθια. Πόσες προσευχές έχεις κάνει για αυτούς? Εκείνη, η μητέρα όλων, καταλαβαίνει την αγωνία σου. Παίρνει αυτά τα παιδιά κάτω από το δικό της μαφόριο, τα προστατεύει εκεί που η δική σου αγάπη δεν μπορεί να φτάσει. Σου λέει να ησυχάσεις, γιατί η μεσιτεία της είναι ισχυρή και η αγάπη της δεν γνωρίζει σύνορα. Και μετά είναι η μοναξιά. Αυτή η παράξενη μοναξιά που μπορεί να νιώθεις ακόμα και ανάμεσα σε κόσμο. Η αίσθηση ότι κανείς δεν σε καταλαβαίνει πραγματικά, ότι οι αγώνες σου είναι αόρατοι. Η Παναγία όμως σε βλέπει. Βλέπει τις θυσίες που έκανες και κανείς δεν τις αναγνώρισε. Βλέπει την καλοσύνη που έδειξες και σου επιστράφηκε με αχαριστία. Δεν είσαι αόρατος για τον ουρανό. Κάθε μικρή σου πράξη αγάπης έχει καταγραφεί στην καρδιά της. Η Παντάνασα, η βασίλισσα των πάντων, σε τιμά με την παρουσία της. Δεν έρχεται με κοσμική δόξα, αλλά με την ταπεινότητα μιας γυναίκας που ξέρει τι σημαίνει να προσφέρεις τα πάντα, χωρίς να ζητάς αντάλλαγμα.
Νιώσε τώρα τη δύναμη της στιγμής. Η λατρεία ξεκινά μέσα από την απλότητα μιας κίνησης, ίσως ενός σταυρού που κάνεις με τρεμάμενο χέρι ή απλά με το να κλείσεις τα μάτια και να παραδοθείς. Οι λέξεις του ακάθιστου ύμνου αρχίζουν να αντιχούν σαν ψίθυρος μέσα στην καρδιά σου. Χαίρε, νύμφη ανύμφευτε. Αυτές οι λέξεις δεν είναι απλά ποίηση, είναι ζωντανή ενέργεια που καθαρίζει τον αέρα γύρω σου. Η παρουσία της γίνεται πυκνή, σχεδόν ψηλαφιτή. Μπορείς να νιώσεις μια ζεστασιά στο στήθος, μια ελαφράδα στο κεφάλι. Η παντάνασα κυριαρχεί στο χώρο, προσφέροντας μια προστασία που δεν υπόσχεται υλικά πλούτη ή μαγικές λύσεις που εξαφανίζουν τα προβλήματα με ένα άγγιγμα, αλλά μια ακατάλητη εσωτερική δύναμη. Είναι η δύναμη που σου επιτρέπει να πεις «θα τα καταφέρω». Όχι επειδή είσαι υπεράνθρωπος, αλλά επειδή έχεις μια μητέρα που κρατά το χέρι σου μέσα στη θύελλα. Αυτή είναι η στιγμή της απόλυτης παράδοσης. Άφησε την απελπισία να μεταμορφωθεί σε ελπίδα. Δεν άλλαξαν ακόμα οι συνθήκες του κόσμου έξω από την πόρτα σου. Τα προβλήματα είναι ακόμα εκεί. Οι λογαριασμοί τρέχουν, οι ασθένειες επιμένουν. Όμως άλλαξε το βλέμμα σου. Όταν κοιτάζεις μέσα από τα μάτια της Παναγίας, ο κόσμος δεν φαίνεται πια τόσο τρομακτικός. Οι εχθροί φαίνονται μικρότεροι, οι δυσκολίες μοιάζουν με σκαλοπάτια για την άνοδό σου. Η ευλογία της είναι σαν μια αόρατη πανοπλία που σε τυλίγει. Είναι η βεβαιότητα πως ό,τι κι αν συμβεί, το τέλος της ιστορίας σου είναι γραμμένο με φως. Στάσου για λίγο σε αυτή τη σιωπή. Μην βιαστείς να φύγεις. Μην βιαστείς να επιστρέψεις στις σκέψεις σου. Άκουσε την ανάσα της δίπλα στη δική σου. Είναι η ανάσα της δημιουργίας, η πνοή του Αγίου Πνεύματος που την επισκίασε. Νιώσε την ασφάλεια που νιώθει ένα βρέφος στην αγκαλιά της μητέρας του, όπου τίποτα κακό δεν μπορεί να το αγγίξει. Σε αυτή την ιερή στιγμή, η Παναγία σου δίνει ένα δώρο, την ειρήνη που υπερέχει πάντα νουν. Αυτή την ειρήνη που δεν αγοράζεται, δεν δανείζεται, μόνο χαρίζεται σε όποιον έχει το θάρρος να σταθεί ταπεινά μπροστά της. Η σύνδεση αυτή είναι βαθιά και αρχαίγονη. Είναι η σύνδεση της γης με τον ουρανό, του ανθρώπινου πόνου με τη θεϊκή παρηγοριά. Η Θεοτόκος δεν είναι μια μακρινή ανάμνηση. Είναι η ζωντανή μεσήτρια που κάθε δευτερόλεπτο μεταφέρει τους παλμούς της καρδιάς σου στον θρόνο του Θεού. Όταν εσύ δεν βρίσκεις λέξεις, εκείνη μιλά για σένα. Όταν εσύ νιώθεις πολύ λερωμένος για να προσευχηθείς, εκείνη σε καθαρίζει με το βλέμμα της και σε παρουσιάζει ως το πιο πολύτιμο παιδί της. Μην φοβάσαι το μέλλον, γιατί η Παναγία βρίσκεται ήδη εκεί. Έχει προετοιμάσει το έδαφος, έχει μαλακώσει τις καρδιές, έχει ανοίξει τις πόρτες που εσύ νόμιζες κλειδωμένες. Η παρουσία της είναι η εγγύηση πως δεν θα χαθείς ποτέ, όσο σκοτεινό κι αν γίνει το μονοπάτι. Μείνε εδώ, στο φως του καντιλιού, και άφησε την ευλογία της να ποτίσει κάθε κύτταρο της ύπαρξής σου. Η ιερή άφιξη ολοκληρώθηκε και τώρα αρχίζει η μεταμόρφωση. Πρέσβευε, Κυρία, με σύτεψε μητέρα, γιατί η φωνή μας είναι αδύναμη, αλλά η δική σου είναι πανίσχυρη μπροστά στον θρόνο της χάριτος. Τώρα που οι καρδιές μας έχουν ανοίξει και το σκοτάδι έχει αρχίσει να υποχωρεί, ας αφήσουμε τις προσευχές μας να ανεβούν σαν το άρωμα του θυμιάματος που γεμίζει τον ιερό αυτό χώρο. Η Παναγία δεν στέκεται απλά δίπλα μας, αλλά παίρνει κάθε μας αίτημα, κάθε κρυφό μας πόνο και τον μεταμορφώνει σε μια ιερή παράκληση. Νιώσε αυτή τη μυστική γέφυρα που ενώνει τη γη με τον ουρανό. Είναι η δική σου στιγμή να μιλήσεις, να ζητήσεις, να εμπιστευτείς. Πρώτα, ας φέρουμε μπροστά της το σώμα και την ψυχή μας που αναζητούν την ίαση. Κυρία Θεοτόκια Ιατρίνα, εσύ που γνωρίζεις τον πόνο της φθαρτής μας φύσης, άπλωσε το χέρι σου πάνω σε κάθε ασθένεια, ορατή και αόρατη, για εκείνον που περιμένει ένα αποτέλεσμα εξετάσεων με κομμένη την ανάσα, για εκείνη που παλεύει με πόνους που δεν την αφήνουν να κοιμηθεί, για τον κουρασμένο φροντιστή που νιώθει τις δυνάμεις του να τον εγκαταλείπουν. Σε ευχαριστούμε, Ιατρίνα, γιατί η θεραπεία σου ξεκινά από μέσα προς τα έξω, φέρνοντας μια γαλήνη που νικά τον φόβο του θανάτου και την αγωνία της φθοράς. Η χάρη σου είναι το βάλσαμο που κλείνει τις πληγές και δίνει στο σώμα μας τη δύναμη να συνεχίσει τον αγώνα του. Έπειτα, ας παραδώσουμε τα σπίτια μας και τις οικογένειές μας. Παναγία Επίσκεψης, εσύ που επισκέπτεσαι τις ζωές μας αθόρυβα, μπες μέσα σε κάθε δωμάτιο του σπιτιού μας. Προστάτευσε τα παιδιά μας που ταξιδεύουν σε δρόμους δύσκολους, μακριά από τη δική μας αγκαλιά. Φώτισε τους γονείς μας, γλύκανε τις σχέσεις που έχουν πικράνει και φέρε πίσω την ομόνοια εκεί που κυριαρχεί η παρεξήγηση.
Σε ευχαριστούμε, επίσκεψης, γιατί κάτω από το δικό σου μαφόριο η οικογένειά μας είναι ασφαλής και η αγάπη σου φτάνει εκεί που η δική μας αδυνατεί να προσφέρει λύσεις. Κάθε μέλος της οικογένειάς μας είναι τώρα υπό τη δική σου σκέπη. Και για τις στιγμές που το βάρος των λαθών μας γίνεται ασήκωτο, ας στραφούμε στην Παναγία την Ελεούσα. Μητέρα της μυστικής συγχώρεσης, εσύ που δεν αποστρέφεις το πρόσωπό σου από τον αμαρτωλό, λύσε τα δεσμά της ενοχής μας. Δείξε μας πως η μετάνοια δεν είναι αυτοτιμωρία, αλλά μία επιστροφή στην αγκαλιά σου. Σε ευχαριστούμε, Ελεούσα, γιατί η ευσπλαχνία σου είναι βαθύτερη από κάθε μας πτώση και η αγάπη σου μας αναγεννά, δίνοντάς μας μια καθαρή καρδιά και ένα νέο ξεκίνημα, χωρίς το φάντασμα του χθες να μας καταδιώκει. Στα σταυροδρόμια της ζωής μας, εκεί που η ομίχλη της αβεβαιότητας μας τυφλώνει, ας ακολουθήσουμε την οδηγήτρια. Παναγία μου, δείξε μας τον δρόμο. Όταν δεν ξέρουμε ποια απόφαση να πάρουμε, όταν το μέλλον μοιάζει με αδιάβατο βουνό, γίνε εσύ το φως στην πορεία μας. Σε ευχαριστούμε, οδηγήτρια, γιατί με εσένα μπροστάρι δεν φοβόμαστε το σκοτάδι ούτε τις παγίδες του εχθρού. Το χέρι σου μας δείχνει πάντα το Χριστό, την οδό, την αλήθεια και τη ζωή. Και τέλος, για κάθε μάχη που δίνουμε με τον κόσμο και τις δυσκολίες του, ας επικαλεστούμε την Παντάνασα. Βασίλισσα των πάντων, δώσε μας τη δύναμη να σταθούμε όρθιοι απέναντι στην αδικία, στη φτώχεια και στην απελπισία. Σε ευχαριστούμε, Παντάνασα, γιατί η δική σου κυριαρχία είναι η κυριαρχία της αγάπης και μπροστά σου κάθε κακό υποχωρεί και κάθε εμπόδιο γίνεται σκόνη. Η χάρη σου μας περιβάλλει σαν αδιαπέραστο τείχος. Τώρα, για μια στιγμή, άφησε τις λέξεις μου και μίλα τις εσύ. Μέσα στη σιωπή της καρδιάς σου, πες της εκείνο το ένα πράγμα που σε πονάει περισσότερο. Εκείνο που δεν τόλμησες να ψιθυρίσεις ούτε στον εαυτό σου. Δες τη να σε ακούει με προσοχή, να σκύβει το κεφάλι της προς το μέρος σου, να δέχεται την εξομολόγησή σου σαν ένα πολύτιμο δώρο. Δεν χρειάζεται να ντρέπεσαι, δεν χρειάζεται να φοβάσαι. Μίλα της τώρα. Η ώρα της αναχώρησης πλησιάζει, αλλά δεν φεύγεις ο ίδιος άνθρωπος που ήσουν πριν λίγο. Έχεις μεταμορφωθεί, όχι γιατί εξαφανίστηκαν τα προβλήματα, αλλά γιατί η ψυχή σου βρήκε το κέντρο της. Σκέψου την ελιά, αυτό το ιερό δέντρο της γης μας. Η ελιά επιβιώνει για αιώνες, αντέχει στις φωτιές, στους παγετούς, στις μεγάλες ξηρασίες. Ο κορμός της μπορεί να είναι ροζιασμένος και ταλαιπωρημένος, αλλά οι ρίζες της πάνε βαθιά και οι καρποί της δίνουν το λάδι που φωτίζει το καντήλι σου. Έτσι είσαι κι εσύ. Είσαι η ελιά του Θεού. Οι δοκιμασίες που πέρασες δεν ήταν για να σε καταστρέψουν, αλλά για να σε δυναμώσουν, για να σε καθαρίσουν από τα περιτά. Ό,τι έμοιαζε με καταστροφή στη ζωή σου ήταν απλά το κλάδεμα της Θείας Πρόνοιας για να δώσεις περισσότερο καρπό. Κράτησε αυτές τις υποσχέσεις μέσα σου. Η ασθένεια που σε φοβίζει είναι η αρχή μιας εσωτερικής αποκατάστασης που θα σε κάνει πιο δυνατό από ποτέ. Η οικογένειά σου, ακόμα και αν φαίνεται διαλυμένη, βρίσκεται μέσα στα χέρια της Παναγίας και η επανένωση έχει ήδη ξεκινήσει στον πνευματικό κόσμο. Η μοναξιά σου τελείωσε σήμερα, γιατί η παρουσία της θα σε ακολουθεί σε κάθε δωμάτιο, σε κάθε δρόμο. Η ενοχή σου σβήστηκε και το μέλλον σου είναι πια καθαρό, σαν λευκό χαρτί που περιμένει να γραφτεί μια νέα, φωτεινή ιστορία. Δέξου τώρα την ευλογία της, σαν μια μητέρα που σε αποχαιρετά στην πόρτα του σπιτιού, βάζοντας το χέρι της στο μέτωπό σου. Σου λέει, πήγαινε στο καλό, παιδί μου, μην φοβάσαι τίποτα, εγώ είμαι εδώ. Νιώσε αυτή τη ζεστασιά να απλώνεται σε όλο σου το σώμα. Η ευλογία της είναι ένα φως που θα παραμείνει αναμένο μέσα στο στήθος σου. Μια αόρατη πανοπλία για τις μάχες που θα έρθουν αύριο. Όταν βγεις στον κόσμο, όταν συναντήσεις πάλι τη δυσκολία, θυμήσου αυτή τη στιγμή. Θυμήσου τη σιωπή, το λιβάνι και τη γαλήνη της μητέρας. Πριν κλείσεις αυτόν τον κύκλο, επανέλαβε μέσα σου με σταθερή φωνή. Δεν είμαι μόνος. Είμαι αγαπημένος. Είμαι προστατευμένος. Η Παναγία είναι μαζί μου. Η ελπίδα μου είναι ζωντανή. Αυτές οι λέξεις δεν είναι απλές σκέψεις. Είναι η νέα σου πραγματικότητα. Είναι η αλήθεια που θα σε κρατήσει όρθιο όταν όλα γύρω σου θα κλονίζονται. Κυρία μου Θεοτόκε, σε ευχαριστούμε για αυτή την ιερή συνάντηση. Σε ευχαριστούμε που δέχτηκες τον πόνο μας και μας χάρισες την ελπίδα σου. Καθώς ετοιμαζόμαστε να επιστρέψουμε στην καθημερινότητά μας, σε παρακαλούμε να μην απομακρύνεις ποτέ το βλέμμα σου από πάνω μας. Γίνε ο φύλακας άγγελος των ονείρων μας και ο οδηγός των πράξεών μας.
Ας είναι η ευλογία σου το τελευταίο πράγμα που νιώθουμε πριν κοιμηθούμε και το πρώτο που θα μας ξυπνήσει αύριο το πρωί. Η ιερή στιγμή φτάνει στο τέλος της, αλλά η παρουσία της συνεχίζει να αναπνέει δίπλα σου. Σήκω τώρα, σβήσε το κερί αν χρειάζεται, αλλά κράτα τη φλόγα του στην καρδιά σου. Βγες στον κόσμο με βήμα σταθερό, με κεφάλι ψηλά, γιατί είσαι παιδί της βασίλισσας των ουρανών. Η υπόσχεση της συντροφιάς της είναι η νέα σου δύναμη. Πήγαινε στην ειρήνη του Θεού και να ξέρεις πως κάθε φορά που θα την αναζητάς, εκείνη θα είναι ήδη εκεί, περιμένοντας να σε αγκαλιάσει ξανά. Η Παναγία σε ευλογεί, σήμερα και πάντα. Η αγάπη της είναι ο δρόμος και το φως σου. Αμήν.